Το Survivor πρέπει να είναι ό,τι καλύτερο κυκλοφόρησε στην ελληνική τηλεόραση, φυσικά μετά την Ανίτα Πάνια. Θέλω να πω, ποιος δεν θα ήθελε να δει ανθρώπους να μάχονται για το φαγητό τους ως διασκέδαση. Anyway, ένα τραπέζι προχθές είχε καταλήξει κάπως έτσι. Αράζαμε σε μία ταβέρνα και περιμέναμε μαζί με το family να μας φέρουν παστούρμα. Ο σερβιτόρος είχε αργήσει 2 ώρες. «Δεν μπορεί να γίνεται αυτό σε εμένα», είπα. «Μαλάκα», κλαίω με δάκρυα λύπης και πείνας. «Πού είναι ο παστούρμας μου?» Φώναξα μέσα στο μαγαζί. «Ο πατέρας μου έδωσε μπουκέτο». «Σε ευχαριστώ, μπαμπά». Μετά από όλα αυτά μας έφεραν τις πατάτες για αρχή. Πίναγα πολύ, οπότε είπα να τσιμπήσω μία. «Οπ, πού πήγαν οι πατάτες?» «Θα τις έφαγε η σκύλα», εννοώ η μάνα μου. «Μπαμπά, γιατί δεν έχεις χωρίσει ακόμα?» Ρωτάω. «Δεν ξέρω, υιοθετήμενε μου, απαντάει. Αφού λοιπόν συμβουλεύτηκα έναν προπονητή ράγκμπι και γάμισα ότι περπατούσε στο μαγαζί, αποφάσισα να ανακηρύξω μία τελετή αποχώρησης. «Σκύλα, είσαι η μόνη υποψήφια». «Λυπάμαι». «Και καλά. Δεν θα λείψει σε κανένα». Μαλακακλαίω, μαλακακλαίω, μαλακακλαίω. Απογοητευμένη έφυγε με σκυμμένο το κεφάλι. Και όπως έφυγε, ήρθαν οι παστούρμάδες. «Γιάμι». Πέρισεψε λίγο και είπα να το πάω σε ένα εισιτήριο για τους μαχητές της καρδιάς μας. Μαλακακλαίω διαγώνια. Είμαι ο low quality, σας φιλώ, να προσέχετε, μαλακακλαίω.